Μία έκθεση για το χτίσιμο, την ανακαίνιση και τη διακόσμηση ανοίγει τις πύλες της για το κοινό. Η έκθεση διοργανώνεται σε συνεργασία με το Χρυσόδικο. Η νέα έκθεση Ελλάς Build, χτίζω, ανακαινίζω, διακοσμό, άνοιξε τις πύλες της. Ο επισκέπτης θα έχει την ευκαιρία να βρει στους χώρους της έκθεσης δομικά και διακοσμητικά υλικά που είναι απαραίτητα για την ανακαίνιση ή ολοκλήρωση κάθε κατασκευαστικού έργου. Η έκθεση Ελλάς Build λειτουργεί από τις 18 έως τις 22 Μαρτίου. Καθημερινά οι ώρες λειτουργίας είναι από τις 4 το απόγευμα μέχρι τις 9 το βράδυ. Το Σαββατοκύριακο η έκθεση λειτουργεί από τις 11 το πρωί μέχρι τις 9 το βράδυ. Στην έκθεση Ελλάς Build μπορούμε να βρούμε ό,τι αφορά τον κόσμο της υποδομής, από δομικά υλικά, διακοσμητικά υλικά, μηχανήματα. Η φετινή καινοτομία της έκθεσης είναι η συνεργασία με το Χρυσό Οδηγό, τόσο στην έντυπη όσο και στην ηλεκτρονική του μορφή. Ο Χρυσός Οδηγός στηρίζει την έκθεση Ελλάς Build, χτίζω, ανακαινίζω, διακοσμό. Μέσα από τον Χρυσό Οδηγό μπορούμε να βρούμε από την ηλεκτρονική έκδοση του Χρυσού Οδηγού www.heo.gr μπορούμε να βρούμε ό,τι αφορά τον κόσμο της υποδομής. Η έκθεση λαμβάνει χώρα στο εκθεσιακό κέντρο ΕΚΕΠ στη Μεταμόρφωση Αττικής.